Έχω και αυτήν που φωνάζει. Την ακούτε πόσο ιστερική είναι αυτή, έτσι. Ακούστε τι. Ακούστε τι κάνει. Δηλαδή λες για καλό θα είναι το τηλεφώνο που θα σηκώσω. Ποιος είναι παρακαλώ στη γραμμή? Πα. Ναι. Ναι. Έλα πάμε, ναι. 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 Έλα αρχηγέ μου, ναι λέμε, ναι. Ανίτα. Ποιος είστε κύριε? Με ακούς Ανίτα? Σας ακούω, εσείς δεν με ακούτε μάλλον. Όχι, δεν είμαι εδώ. Τι άλλο να του κάνω όμως για να του δώσω... Σε εσάς μιλάω που σας κονάω τα χεράκια, που σας χαιρετάω. Ναι. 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 Ακούω καλά. Δεν ακούς. Νομίζεις ότι ακούς, δεν ακούς. Ούτε μιλάς ούτε ακούς. Τίποτα δεν κάνεις, αναπνέεις μόνο. Δώσε. Με μένα μιλάτε? Μάγος είσαι ή Θεός? Ναι. Εγώ είμαι Ανίτα. Καλησπέρα. Γεια σας. Ποιος είστε εσείς? Ο Γιώργο από Μιλάνο. Και τι θες από το Μιλάνο εσύ Γιώργο? Είμαι εδώ σαν συνταξιούκο. Περνάω καλά. Γιατί δεν πας στο Μιλάνο και έχεις έρθει στην Ελλάδα εσύ? Είναι εδώ. Τι κάνεις εδώ? Εδώ, συνταξιούκο, κάνω διακοπές. Α! Ναι, καταλαβαίνω μόνο και έχω έκο και σε ακούω μακριά. Γιατί έχεις έκο, πώς πρέπει να χαμηλώσεις λίγο τη τηλεόρασή σου? Τώρα με ακούς καλύτερα? Τώρα σε ακούω καλύτερα. Γιατί έχω και εγώ έκο. Έχουμε και οι δύο. Και οι δύο. Έκο εγώ, έχεις εσύ, έχουμε και οι δύο έκο. Ναι, τώρα σε ακούω καλύτερα. Ma possiamo parlare anche in italiano se preferisci? Possiamo... Ούτε στα Ιταλικά μου το πάει. Certo, possiamo parlare anche in italiano se... Sette. Με τρελαίνεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ποια είστε, μαντάμ? Καλησπέρα σας. Γογό λέγομαι. Ναι, μαντάμ, λέγεστε Γογό, αργήσατε να μας το πείτε, μας ρίξατε, γεια σας. Άλλη γραμμούλα. Δεν μπορώ με το καλησπέρα να πούμε να έχω την αναμονή και την ταουνιά, δεν την αντέχω. Έλα λίγο. Ανίτα! Έλα! Τι κάνετε? Εσένα θέλω, φίλη μου. Ακούτε? Βεβαίως, και βλέπουμε. Λοιπόν, Ανίτα! Έλα! Καλορίζικο το παιχνίδι. Ευχαριστώ, φίλη μου. Ποια είσαι? Είμαι η Λουλούδα. Η Λουλούδα είσαι? Η Λουλούδα. Το όνομά σου είναι Λουλούδα? Ναι, Ανίτα μου, ναι. Τι λες, βρε Λουλούδα? Μας έπρεπε να παίξουμε τα λουλούδια. Εντάξει, Λουλούδα. Λουλούδα. Ναι, Ανίτα μου, ναι, ομόρφη είναι το Α, ομόρφη είναι το Α. Πω, τρέλα που έχει Λουλούδα. Λουλούδα! Λουλούδα! Ποιος είναι, παρακαλώ? Ναι, καλησπέρα, Ανίτα. Γεια σας, μεσιό. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς, Ανίτα? Καλά, δόξα τω Θεώ. Ναι, μάλιστα. Ωραία, για πες μας τι σου συμβαίνει. Και ένα βασικό πρόβλημα που έχω, μου έχει γεννήσει ο βόθρος και δεν έχω τα χρήματα να τον αδειάσω. Είναι πολύ σοβαρό. Το κόστος αυτό είναι γύρω στα 180 ευρώ. Ο βασικός λόγος για τον οποίο έχεις τηλεφωνήσει είναι γιατί έχει γεμίσει ο βόθρος. Ναι, και δεν έχω τα χρήματα να τον αδειάσω λόγω ανεργίας. Ανεργία, φαγή, αλλά ο βόθρος γεμίζει. Τι να κάνουμε, οικογένεια είμαστε. είμαστε. Ας πούμε σε λεπτομέρειες ανατριχιαστικές. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να κάνουμε εμείς, δηλαδή τι είναι, να βρούμε κάποιον άνθρωπο να σας βοηθήσει να καθαρίσετε το βόθρο. Είναι ψιλοσάικο. Μιχαλάκη, Ορίστε. θες να παίξεις ένα παιχνίδι να καθαρίσεις το βόθρο, τελειώνουμε. Ναι, Να μην βάζεις την ταλαιπώρια, ψάχνω να βρω βόθρατζή και τέτοια. Ναι, αλλά γιατί Δεν είναι για το καλύτερό μου. Μπράβο. Πόσα θέλει ο βόθρος για να καθαρίσει? 180.
Έλα, αρχηγέ. 200 να δώσει και πουρμπουάρι στο Φοθρατζή. Έχεις Ανίτα. Γεια σου, Μιχαλάκη, στην υγειά σου. Δώσε. Ναι. Ναι, Γεια σας. έλα Νιτούλα. Τι κάνεις, φίλη μου? Γεια σας. Τι γίνεται εδώ? Δεν ξέρω, κάτι γίνεται και εγώ αυτό λέω, κάτι γίνεται. Τι γίνεται εδώ και μπερδευόμαστε? Τι να σου πω, φίλη μου, κι εγώ μπερδεμένη είμαι σήμερα όλη την ημέρα. Έλα Νίτα μου. Έλα. Έλα Νιτούλα. Έλα, έχω έρθει. Εσύ δεν το έχεις καταλάβει. Έλα κι εσύ. Με λένε Μερού. Έλα να έρθουμε όλοι μαζί. Ελάτε όλοι, παιδιά. Ελάτε κι εσείς. Μέρη με λένε. Ελάτε. Όλοι μαζί. Έλα Μαρία. Μαρία είμαι. Α, Έλα η Μαρία. τι έγινε? Η Μαρία είμαι καλέ. Σοβαρά. Να σου πω, Μαράκι, θα με ακούς από Ναι. το... Ναι. Κάνεις τον εαυτό της, Τι απαντάει. γίνεται εδώ πέρα μωρέ, μπορείς να μπερδευτήκαμε έτσι. Έλα Νιτούλα μου. Πολύ μου μας έλειψες Ανίτα μου γλυκιά μου. Ανίτα μου γλυκιά μου, πολύ μας έλειψες. Πόσο μας κάνει συντροφή. Έλα κοπέλα. Μας κάνει συντροφούλα. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε? Ναι. Τι έγινε εδώ πέρα? Αυτό το κόκκινο. Τι έγινε τώρα? Το κόκκινο το πατάς, το κόκκινο. Έλα. Έλα κοπέλα μου. Τώρα ήρθε η φωνή. Ναι. Ωραία. Τώρα είμαστε εντάξει, μιλάς και εσύ και εγώ και ακουγόμαστε. Τώρα σε ακούω. Βάλει και το κουφέ του να βρούμε και κάνα λαμπρό. Άμα γουστάρεις, τι ηλικία έχεις? Έλα. Είμαι 80. Ίσα ίσα. Μια χαρά, έτοιμη είσαι. Απάνω στην καλύτερη ηλικία μου. Είσαι μόνη. Μόνη κέριμη. Κέριμη, πολύ καιρό είσαι μόνη κέριμη. Αρκετούτσικο. Δηλαδή? Καμιά 15 χρόνια. Α, 15, εντάξει. Δεν και κανένα σε πιο όνομα μάχημες έτσι ηλικίες. βαρβάτο, Τι έγινε? Κανένα βαρβάτο να μου δεις. Θέλεις βαρβάτο, Μερούλα, Ναι. Μάλιστα. Αχ, Έχω τι να υπόψη. πούμε. Με λίγο παρέα. Γουστάρω. Τη σοσπάνια πίνεις, έτσι? Ό,τι βρω πίνω. Πες με ένα νούμερο. Το 11. Το 11 πίνεις. Ό,τι βρεις, αρχηγέ μου, Έτσι δεν λένε. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Εγώ θέλω να παίξω με τα μπουκάλια. Ναι. Πινάκια. Ωραία. Ναι. Γουστάρω! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ Ευχαριστώ. θέλω.